YouTube, να ξέρετε, ανεβαίνουν εκεί όλα τα βίντεο, γι' αυτό λέω πάντα μπείτε στο YouTube, πάμε λίγο και στο TikTok, tap κοινοποιήσεις για να μπουν, να βοηθήσουμε και άλλο κόσμο, όσο μπορούμε να βοηθήσουμε κόσμο το κάνουμε. Εγώ στεναχωριέμαι πάρα πολύ γιατί πολλοί χάσανε τα πάντα. Η Σμύρνη, εντάξει, τι να πούμε ρε φίλε, γάμισε τα, στεναχωριέμαι από τη μία. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα γενικό ρίξιμο πρώτα απ' όλα, δηλαδή οι σκέψεις οι δικές του για σένα, δηλαδή τι σκέφτεται αυτός, τι κάνει αυτό στο μυαλό του, η σκέψη του, και θα ανεβάσω τώρα σε λίγο το κάψιμο του σπέρματος. Θα ξεκινήσω σιγά σιγά με το κάψιμο του σπέρματος, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα από τα πιο σημαντικά και μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Το κάψιμο του σπέρματος είναι μάγια, με ρωτάνε κάποιοι. Όχι, δεν κάνω μάγια. Το έχω πει πάρα πολλές φορές, δεν κάνουμε μάγια. Γιατί αν κάνεις μάγια, αυτό σου γυρνάει πίσω. Οπότε κάνεις κάτι για να βοηθήσεις τη ζωή σου. Εσύ δηλαδή θα κάτσεις και θα περιμένεις και θα λες, α, τι ωραία, ας κάτσω εδώ, θα κάνω το οτιδήποτε και θα περιμένω τη Θεία Φώτιση. Εγώ χαίρομαι που υπάρχουν και σχόλια τα οποία διαφωνούν, γιατί όλοι εδώ είμαστε μια ομάδα. Ο καθένας μπορεί να λέει, έχει το δικαίωμα να λέει ό,τι θέλει, έτσι. Αρκεί να μην προσβάλλει, αρκεί να μην πιστεύει, γιατί ο καθένας, ρε παιδί μου, δεν είναι... Πιστεύω εγώ πώς το πιστεύω. Δεν μ' αρέσει όταν ο άλλος δεν μιλάει ωραία. Δεν μ' αρέσει. Γιατί και εγώ έχω μιλήσει άσχημα, δεν είμαι τέλεια. Αλλά ρε φίλε, μην μιλάς άσχημα. Και ποια είσαι εσύ ή ποιος είσαι εσύ που θα μιλήσεις άσχημα και θα πεις στον άλλον χαϊβάνι ή θα τον πεις μούτρο ή θα τον πεις μαλάκα. Δεν υπάρχει λόγος. Που λένε κάποιοι ότι είναι άνθρωποι του Θεού. Όχι ρε φίλε, δεν το δέχομαι. Αν θέλεις μαγκές, πήγαινε να κάνεις σπίτι σου, στον άντρα σου, στα παιδιά σου ή στη γυναίκα σου. Ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει, αρκεί να μην προσβάλλει. Γιατί βγάζουν οι περισσότεροι τη χολή τους, λένε τα δικά τους και στην ουσία, εντάξει, έτσι είναι. Λοιπόν, οπότε αν θέλετε να γράψετε κάτι καλό, καλώς. Αν δεν θέλετε, τότε πηγαίνετε κάπου αλλού, σε κάποιο άλλο κανάλι, σε κάποιο άλλο, κάτι θα βρείτε εκεί, να βγάλετε τη χολή σας, την κακία σας, να βγάλετε τα έντερά σας, γιατί μπορεί το οτιδήποτε εκεί πέρα, να σου το πω και έτσι, ξέρεις τι έχω παρατηρήσει, μπορεί να σχολιάζουν άτομα τα οποία να είναι τελείως άγνωστα και να μην σε ξέρουν. Να μην σε ξέρει καν. Οπότε, ρε φίλε, κάτσε λίγο, με ξέρεις? Δεν με ξέρεις. Έλα μάθε με πρώτα, αν θέλεις. Άμα δεν θέλεις, δεν υπάρχει λόγος. Επειδή εσύ έχεις ένα πρόβλημα με την κόμενά σου ή με τον κόμενό σου ή έχεις ένα πρόβλημα, ποιος ο λόγος δηλαδή να βγάζεις αυτή την κακία, την αρνητική ενέργεια, την τοξική ενέργεια? Όχι ρε φίλε, δεν δέχομαι από κανέναν. Λοιπόν, καλησπέρα. Λοιπόν, εγώ πάντα, το ξέρετε ότι πάντα χρησιμοποιώ το φίλτρο το Estir. Το Estir βλέπετε ότι δεν το τσιγκουνεύουμε καθόλου, δηλαδή κάθε μέρα το χρησιμοποιώ. Ευχαριστώ καλέ μου, εγώ σου εύχομαι, ξέρεις τι σου εύχομαι, εγώ σου εύχομαι πραγματικά όλα στη ζωή σου να σου πάνε δεξιά. Και αν όντως είσαι άνθρωπος του Θεού, βοήθα κάποιον, γιατί μπορεί εκεί έξω να χρειαστεί κάποιος άλλος τη βοήθειά σου. Αλλά τουλάχιστον δεν θα χρειαστεί κάποιος στο δικό μου το κανάλι. Λοιπόν, φιλάκια. Λοιπόν, πάμε λίγο. Κάνουμε σεξ, έτσι. Το καλύτερο κομμάτι είναι να κάνεις χωρίς, με τον άνθρωπό σου εννοώ, έτσι, με τον σύντροφό σου, γιατί θες να κάνεις ένα παιδί, θες να προχωρήσεις, θες για παράδειγμα να τον φέρεις κοντά σου ρε παιδί μου, και λογικό είναι μετά το σεξ γίνεται η εξπερμάτωση. Οπότε τι θα κάνεις?
ή κάποιοι, γιατί πρέπει να είμαστε και λίγο πιο έξυπνες οι γυναίκες, ή το κάνετε μαζί με προφύλαξη, οκ. Τώρα είμαστε μεγάλα παιδιά, μιλάμε χήμα στο κύμα και άνετα, έτσι. Λοιπόν, κάνεις ρε παιδί μου κρεβάτι μαζί του και αυτός ρε παιδί μου προτιμάει με έναν άλλο τρόπο. Αν το κάνει με προφυλακτικό, ακόμα καλύτερα, γιατί στο προφυλακτικό θα μείνουν τα πάντα εκεί πέρα. Καταλαβαίνεις, θα έχεις μπόλικη ποσότητα. Ενώ αν ρε παιδί μου είναι χύμα στο κύμα, άντε τώρα να παίρνεις σε χαρτοπετσέτες και τις χαρτοπετσέτες κτλ. Οπότε μαζεύεις αυτό το υγρό το οποίο το έχει εξπερματώσει ο άντρας και χρησιμοποιείς το σπέρμα του. Αυτό το κάνουμε σε γέμιση φεγγαριού, δηλαδή όταν το φεγγάρι γεμίζει. Οπότε παίρνεις το σπέρμα του άντρα, χωρίς να του το πεις όμως, ότι ξέρεις τι αγάπη μου, το παίρνει να κάνω μια εργασία, δεν το κάνεις αυτό. Παίρνεις το σπέρμα του και θα πάρεις και το εστίρ και τώρα μισό λεπτό να σας τα δείξω ακριβώς. Είμαι η Φρά Δήμητρα. Κάποιοι άνθρωποι ταξιδεύουν για τα μνημεία. Sorry. Λοιπόν, παίρνεις εδώ ένα τσίγκινο τάσι, ένα τσίγκινο, ξέρεις γιατί? Γιατί μην γίνει καμιά μαλακία και πάρεις καμιά φωτιά και τρέχουμε μετά. Λοιπόν, πάμε tap κοινοποίησης και like. Κοίτα, μπορείς να το κάνεις και χωρίς το εστίρ, αλλά δεν ξέρω τώρα πώς θα πιάσει, γιατί το εστίρ είναι διαβασμένο. Ενώ τώρα ένα σπέρμα από μόνο του, τι να σου κάνει? Λοιπόν, παίρνεις αυτό το κομμάτι, έτσι. Παίρνεις τα κομμάτια αυτά που είναι το σπέρμα του και θα γράψεις σε ένα χαρτί το όνομά του. Όπως και να το λένε αυτό τον καψερό. Αν ήξερε αυτός τι γίνεται στην προσωπική του ζωή, θα είχε φρίξει. Λοιπόν, και παίρνεις και γράφεις το όνομά του. Όπως και να το λένε, θα βάλω ένα όνομα εδώ, τυχαίο. Οκ. Οπότε, είναι εύκολο, γιατί δεν χρειάζεται να έχεις πολλά. Λοιπόν, βάζεις το όνομά του και χρησιμοποιείς το σπέρμα του, τέλος πάντων. Εγώ το έχω βάλει σε χαρτοπετσέτα, γιατί εντάξει, λογικό είναι ότι ο άλλος μπορεί το οτιδήποτε. Και αρχίζεις και ρίχνεις και σταγόνες από το εστίρ, το οποίο να είναι μετρημένες, σύνολο να είναι 3. Για να μυρίζει ωραία γι' αυτό. Πω, τέλειο. Τα ξαναλέω ότι αυτά δεν είναι μάγια, μπορεί ο καθένας να κάνει αυτό που θέλει. Και αρχίζεις και βάζεις φωτιά. Και όπως βάζεις φωτιά, και σε εννοείται και το κομμάτι αυτό, μπορεί να γράψεις το οποιοδήποτε όνομα, έτσι. Και γράφεις σε καίο γένα της Εύας, άσβεστη φωτιά στα σωθικά σου. Όπως καίγεστε το σπέρμα σου, έτσι να καείς και εσύ για μένα, μία για πάντα, και να θες μόνο εμένα. Σε καίο γένα της Εύας, άσβεστη φωτιά στα σωθικά σου. Όπως καίγεται το σπέρμα σου, έτσι να καίγεσαι και εσύ για μένα. Είναι τόσο δύσκολο? Δεν είναι δύσκολο, είναι εύκολο. Οπότε καίγεται αυτός, καίγεται το σπέρμα του, γιατί το σπέρμα του πρέπει να το κάψεις. Και επειδή και είναι ανάλογα, βλέπεις ότι το εστίρ βοήθησε. Δεν είναι κάτι, είναι πολύ εύκολο, είναι πανεύκολο. Απλά πρέπει να το κάνεις σε γέμιση φεγγαριού και πρέπει να έχεις και το εστίρ. Το εστίρ, παιδιά, μην το τσικουνεύεστε κάποιες, είναι 25 ευρώ και γι' αυτό το λόγο είναι τζάμπα, πιστεύω.
Τα λόγια που λες σε καίω, για παράδειγμα, Γιώργο, γένα της Εύας, άσβεστη η φωτιά στα σωθικά σου. Όπως καίγεται το σπέρμα σου, έτσι να καίγεσαι εσύ για μένα. 2 λόγια είναι. Και τι κάνεις, αυτό το μαζεύεις, το βλέπεις, το μαζεύεις σε ένα αλουμινόχαρτο και το φυτεύεις κοντά στο σπίτι του ή ακόμα αν δεν έχεις πρόσβαση εκεί, το φυτεύεις να βρει χώμα μαζί με το αλουμινόχαρτο. Γιώργο, να ξέρεις, πρόσεξε, γιατί μπορεί να υπάρχει καμία η οποία να σου κάνει το ίδιο και να ψάχνεσαι και μετά να λες πού είναι η Τερέζα. Αγαπάμε τους πάντες. Πραγματικά. Ένας κύριος, μεγάλος ηλικία τώρα, δεν τα πίστευε αυτά. Έλεγε, τι είναι αυτά. Κύριε Λέισον, όπως λες και εσύ. Και λέει, εγώ λέει, δεν μπορώ να κάθομαι και να γράφω και το ένα και το άλλο. Και λέει, νομίζω Τερέζα, κάτι πρέπει να μου έχει κάνει η γυναίκα μου. Και ο καημένος πραγματικά από τότε άρχισε να πιστεύει. Λοιπόν, βάλτε θετική ενέργεια, βάλτε θετική σκέψη. Εντάξει, πρέπει να σκέφτεσαι θετικά όσο μπορείς. Εντάξει, δεν είναι εύκολο, αλλά το πιο σημαντικό ρε φίλε είναι ότι πρέπει να το κάνεις με ταπείνωση, με ότι τον θέλεις τον άλλον. Λοιπόν, Γιώργο μου, μίλα μου, αυτό που μου λες είναι ωραίο. Μου λες πηγαίνεις σε άλλα μονοπάτια. Είδες τι ωραίο είναι όταν βγάζει ο άλλος μια αντίθετη άποψη, αλλά λέει ωραία ρε φίλε. Το ξέρω ότι πας και σε άλλα μονοπάτια, μπορεί να πας και σε κάτι άλλο πολύ πιο δύσκολο ή γιατί μπλέκεις, μπορεί να μπλέξεις με πνεύματα κτλ. Αλλά τώρα εγώ δείχνω κάτι απλό. Γιατί ρε φίλε να σου πω κάτι, αν επικαλείσαι το Χριστό, μπράβο. Αν επικαλείσαι το Χριστό, μπορείς να τα καταφέρεις, να κάνεις πολλά πράγματα. Γιατί δεν είναι απλό. Ξόρκι είναι. Παίρνεις το σπέρμα του, ρίχνεις 3 σταγόνες εστίρ, που το παίρνεις από μένα, στα 25 ευρώ, ή αλλιώς, άμα το βρεις και κάπου αλλού ρε παιδί μου, πάρ' το. Να σου κάνει τη δουλειά σου, αυτό θέλεις. Δεν είναι επικίνδυνο, όχι. Δεν είναι επικίνδυνο. Βλέπεις εσύ να έγινε κάτι άλλο, δεν έγινε νομίζω έκρηξη. Ξόρκι είναι ρε βλάκα, ξόρκι είναι. Τέλος πάντων, και αυτό που κάνεις είναι να βάλεις τη θετική σου ενέργεια, να σκέφτεσαι ότι αυτός ο άντρας είναι για σένα, ότι θέλει μόνο εσένα, να αγαπάει εσένα και να του κλειδώσεις το κρεβάτι του. Γιατί αφού έχεις τη δυνατότητα να κάνεις κρεβάτι μαζί του. Αν κάποιες κοπέλες δεν είναι μαζί με τον άνθρωπό τους, τότε θα σας δείξω κάποια στιγμή ένα άλλο ξόρκι. Βάλ' την, αλλά σου είπα, δεν ξέρω πόσο θα πετύχει με την κολόνια. Θέλει λίγο θετική ενέργεια, θέλει λίγο θετική σκέψη και μπορείς να τα καταφέρεις. Λοιπόν, οπότε αυτό το φυτεύεις κοντά σε αυτόν και έχεις το κεφάλι σου ήσυχο. Καλό θα ήταν μην το πετάξετε στα σκουπίδια, γιατί πήγε μια πελάτσα και το πέταξε στα σκουπίδια. Και έτσι λέω, κατέστρεψε το ξόρκι, την εργασία, την ενέργεια. Λοιπόν, πάμε λίγο. Σκέψεις δικές του, τι σκέφτεται αυτός για σένα. Αυτό δεν ισχύει. Κανένας δεν επεμβαίνει σε καμία βούληση του ανθρώπου. Αν δεν είσαστε ενημερωμένες, καλό θα ήταν. Μην γράφετε ό,τι να είναι, ξέρεις γιατί. Γιατί όταν κάτι ο Θεός δεν το θέλει, δεν το επιτρέπει. Αν κάτι είναι καλό, θα γίνει. Αν υπάρχει αγάπη, στην αγάπη επιτρέπονται όλα ρε φίλε. Λοιπόν, πάμε λίγο, κοινοποίηση tap-tap, πάμε λίγο.
Πάμε λίγο, ερωτήσεις, πάμε λίγο, ανεβείτε. Ταπ κοινοποιήσεις και λουλούδια. Ναι, όταν κάνεις κάτι κακό, φίλε, εννοείται σου γυρνάει πίσω. Πάμε λίγο. Αυτός έβγαλε τις σκέψεις του. Κοίτα εδώ, πώς μου βγήκανε. Άνθρωπος. Κάντε, λοιπόν, ο στόχος είναι, στέλνεις μέχρι 500 coins και κάνεις την ερώτησή σου. Το έχω γράψει νομίζω, έτσι. Μέχρι 500 coins και κάνεις την ερώτησή σου. Λοιπόν, θετική ενέργεια, θετική σκέψη. Γεια σου, Όλγα μου. Ξαναρίχνω, κόβω. Λοιπόν, κοίτα να δεις τώρα. Πώς ο άνθρωπος. Τώρα κάνω οι σκέψεις δικές του, γενικό. Αλλά στείλτε τα λουδάκια σας, στείλτε τα coins, τα μέχρι 500 και θα δούμε λίγο. Μέχρι 500 coins, ό,τι θέλετε μπορείτε να στείλετε. Θα καεί το πελεκούδι. Οπα, λάκια. Αγαπώ τους πάντες. Αγαπώ ακόμα και αυτούς οι οποίοι μπορούν να πούνε, ρε παιδί μου, τι κάνει τώρα αυτή, γιατί μιλάει έτσι, γιατί γράφει. Λοιπόν, τι ωραία ερώτηση, Γιώργο. Λοιπόν, λέει, γιατί να μην προσευχηθείς, γιατί να μην προσευχηθείς στον Χριστό, δηλαδή, ας πούμε, αν θέλω κάποιον στη ζωή μου. Έχεις απόλυτο δίκιο. Πρέπει να προσευχόμαστε. Πρέπει να προσευχόμαστε. Εγώ πριν 2 μέρες, πραγματικά, ρε φίλε, έκατσα, και δεν τρέπομαι να το πω, έκατσα και προσευχήθηκα στον Ιησού, που είχα πάρα πολύ καιρό να το κάνω και έλεγα πάντα Παναγία μου, Παναγία μου, Παναγία μου, θυμάστε, Παναγία μου βοήθεια, Παναγία μου το ένα. Είναι η Παναγία, αλλά ρε φίλε, πιο πάνω εννοείται είναι ο Ιησούς, είναι ο Χριστός. Προσευχηθείτε, αν μπορείς να το κάνεις αυτό, ναι. Αν δεν μπορείς και θεωρείς ότι έχεις απομακρυνθεί από όλα και δεν ξέρω εγώ τι, μπορείς να κάνεις και αυτό, αλλά και αυτό, εγώ δεν το κατακρίνω. Γιατί εμένα 13 ολόκληρα χρόνια που έχουμε και το μαγαζί, είναι η δουλειά μου, είναι αυτό που αγαπώ, δεν μπορώ να ζήσω εγώ χωρίς αυτό. Λοιπόν, πάμε λίγο, θα το πάμε λίγο εδώ. Είσαι ένας άνθρωπος ρε αγάπη, σε ευχαριστώ. Προσεύχομαι πραγματικά για όλα τα παιδιά, γιατί αξίζετε. Λοιπόν, εδώ βλέπω ξεκάθαρα τον ήλιο. Είσαι ένας άνθρωπος ή μια ψυχή που είσαι τόσο καλή, τόσο αγγελική ψυχή θα έλεγα. Κοίτα εδώ, η ψυχολογία σου, το μέσα σου, τα πάντα. Απλά έχεις περάσει ή περνάς ακόμα από 40 σχήματα. Αυτό μπορεί να έχει σχέση με ή κάποιος φίλος είναι δίπλα σου και σε βοηθάει ή κάποιος, τέλος πάντων, κάποια δύναμη η οποία έχει έρθει και σου μιλάει, αυτό μου βγάζει εμένα. Πρόσεξε, αν έχεις δει κάτι στο παρελθόν ή πρόσφατα, είτε μπορεί να έχεις δει ένα όνειρο, είτε κάτι να πιστεύεις εσύ, είτε οτιδήποτε, πάντως θα γίνει αυτό που θέλεις. Ό,τι τσακωμούς και να έχεις στο παρελθόν με αυτόν, να ξέρεις ότι όλα αυτά που μακρύνθηκαν, και βλέπω εδώ ότι το παρελθόν ήταν ένα δύσκολο κομμάτι, αλλά η καρδιά είναι ματωμένη. Η καρδιά είναι ματωμένη
και επειδή εσύ αυτή τη στιγμή έχεις χάσει πολλά πράγματα, έχεις χάσει το δίκιο σου ή έχεις χάσει αυτόν τον άνθρωπο ή έχει απομακρυνθεί αυτός ο άνθρωπος ή δεν βλέπεις ένα αποτέλεσμα καλό, γι' αυτό κιόλας μπαίνουν στο μυαλό σου, στη σκέψη σου, τρίτα πρόσωπα. Μήπως υπάρχει κάτι άλλο? Δηλαδή, πιστεύεις ότι κάτι σε ενοχλεί, κάτι γενικότερα γίνεται και θεωρώ ότι σε ενοχλεί το μέσα σου, η ψυχή σου. Και λες κάτι δεν μ' αρέσει γιατί η γυναίκα, η κάθε γυναίκα έχει μέσα της μια διαίσθηση ή και γενικά ένας άνθρωπος, έτσι. Εγώ πιστεύω, κοίτα εδώ, το στεφάνι του πέφτει ανάποδα. Από αυτός ο άνθρωπος σημαίνει ότι μπορεί να μην είναι καλά στα δικά του, με τη γυναίκα του, γενικότερα με το δικό του τον άνθρωπο και να μην είναι καλά και να έχει προβλήματα. Ένα άλλο κομμάτι που μου βγάζει και μου βγάζει πάνω είναι ότι και το κρεβάτι του είναι ανάποδα. Δηλαδή σημαίνει ότι δεν ξέρει ή τουλάχιστον πιστεύω, Μαρία ευχαριστώ, ή τουλάχιστον εγώ αυτό που πιστεύω είναι ότι ή έχει πρόβλημα είτε με τη στήση, είτε έχει πρόβλημα γενικότερα με το άγχος, γενικά επειδή είναι γενική, είναι γενικό ρε παιδί μου το ρίξιμο, δεν μπορώ, γι' αυτό κάνουμε και προσωπική πρόβλεψη, έτσι, αλλά θεωρώ ότι επειδή είναι πολύ γενική ενέργεια, κάτι γίνεται με το σεξουαλικό κομμάτι ή έχει αραιώσει ή γενικότερα δεν είναι τόσο ή τούρμπο ή γενικότερα δεν είναι εκεί. Μπορεί να έχει προβλήματα, μπορεί να έχει άγχος για τη δουλειά, μπορεί να του δημιουργούν ψυχολογικά προβλήματα ακόμα και η γυναίκα του ή γενικότερα κάποιος δικός του άνθρωπος. Γενικά δεν είναι και στην καλύτερη φάση της ζωής του. Εγώ αυτό που βλέπω και πραγματικά στεναχωριέμαι που το βλέπω είναι ότι εσύ περιμένεις, ανυπομονείς, προσπαθείς δηλαδή με αυτόν τον άνθρωπο να κάνεις ένα βήμα παραπέρα. Λοιπόν, αυτό με την κλινική, το σχόλιο θέλω να το σημειώσουμε. Που λέει για την κλινική και για το τέτοιο. Λοιπόν, πάμε λίγο tap-tap κοινοποίησεις, και λουλουδάκια, δωράκια, δεν ξέρω και ό,τι θέλετε. Λοιπόν, οπότε εσύ περιμένεις και δεν ξέρεις, ενώ ξέρεις ότι αξίζει, αλλά δεν ξέρεις πότε θα γυρίσει, σε τρώει το μέσα σου, ψάχνεσαι ή γενικά βοηθάς, δηλαδή βοηθάς μέσα την ψυχή σου για να ηρεμήσει. Πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι κάνουμε λάθη. Αυτά τα λάθη δυστυχώς είναι λόγια. Λόγια τα οποία υπόθηκαν με αυτόν τον άνθρωπο. Λόγια τα οποία αυτός σε στεναχωρεί με το δικό του τον τρόπο. Εσύ δεν ξέρεις πώς να το διαχειριστείς. Εγώ πιστεύω ότι έχεις το μέσα σου, η ψυχή σου, είσαι τόσο καλή, αλλά πραγματικά χρειάζεσαι ρε παιδί μου ένα σημάδι να σου πει εγώ είμαι εδώ για σένα. Δηλαδή, σαν άντρας, γιατί είναι άντρας, σαν άντρας δεν κάνει την κίνηση αυτή που πρέπει. Δεν κάνει το παν ρε παιδί μου, να πούμε ότι αυτός ναι θα είναι μαζί μου και οκ και όλα καλά. Κοίτα Χρυσούλα, γράφω αναλυτικά ότι πάνω από 500 coins τότε εννοείται έχουμε, κάνετε δωρεάν ερωτήσεις. Όπως έκανε η Μαρία, όπως δεν ξέρω κι εγώ τι. Λοιπόν, ανάποδα. Μου βγαίνει ένα πρόβλημα το οποίο θα έχει με ένα μέλος της οικογένειας, το οποίο θα είναι ένα παιδάκι ή ένα παιδί, ένα από τα παιδιά του.
Ή γενικότερα πιστεύω ότι κάτι θα γίνει, ένα ταξίδι, θα πάει ένα ταξίδι, ό,τι έχει σχέση με το παιδί ή γενικότερα το προσέχει, το μελετά. Δεν ξέρω, κάτι γίνεται εδώ, ένα πρόβλημα το οποίο ή δουλεύετε κάποιος από εσάς ή κρατάτε ένα παιδί ή γενικότερα κάποια μου βγάζει ένα εμπόδιο. Το εμπόδιο αυτό δεν μπορώ να καταλάβω γιατί είναι, γιατί στην ουσία μπαίνει σε μία πόρτα, σκέφτεσαι, αναλογίζεσαι ότι έχει σχέση με το παρελθόν, παλεύεις μόνη σου, το προσπαθείς πάρα πολύ, αλλά θεωρώ ότι έχεις κάνει ένα λάθος, δηλαδή το σκέφτεσαι ίσως και αιμονικά, ίσως προσπαθείς να μάθεις πράγματα γι' αυτόν. Και όχι μόνο αυτό, πιστεύω ότι μέσα η ψυχολογία σου σε έχει επηρεάσει τόσο πολύ και σκέφτεσαι πώς μπορώ εγώ να τον διαχειριστώ. Είτε ψάχνεις μέσω social, το έχουμε ξαναπεί αυτά, πιο πολύ τον παρακολουθείς εσύ, να δεις αν αυτός ο άνθρωπος, τέλος πάντων, ή ότι αυτός ο άνθρωπος τι κάνει, που είναι, οι φόβοι σου δεν ξεπερνιούνται, προσπαθείς να μάθεις από κάποιους κοινούς γνωστούς την κατάσταση, προσπαθείς να μάθεις βασικά τι γίνεται, προσπαθείς να μάθεις αν αυτός ο άνθρωπος είναι μόνος του ή αν έχει κάτι άλλο στη ζωή του, δηλαδή σε νοιάζει. Το πιστεύω αυτό ότι σε νοιάζει. Εντάξει, και να μου πεις, Τερέζα, είναι δυνατόν να μην με νοιάζει για τον άνθρωπο αυτόν? Εγώ ένα άλλο κομμάτι που μπορώ να καταλάβω είναι ότι η ψυχολογία σου είναι σαν ένα σκοτσέζικο ντους που σου κάνει αυτός. Μία έτσι, μία αλλιώς, δηλαδή βλέπω ότι πραγματικά αρχίζει και το μυαλό του και δεν μπορεί αυτός πώς να διαχειριστεί την κατάσταση, εσύ μια χαρά. Γιατί αυτός έχει τον έλεγχο, αυτό είναι το πρόβλημα, ρε γαμώτο. Δηλαδή νιώθετε το ίδιο πράγμα ή τουλάχιστον ο ένας νιώθει λίγο παραπάνω, μπορεί και εσύ από τη δικιά σου πλευρά να έχεις δώσει πολλά παραπάνω και να έχει αυτός την, τέλος πάντων, να έχει αυτός το κλειδί της καρδιάς, αυτός δηλαδή να κάνει πράγματα. Αυτός δηλαδή να προσπαθεί, αυτός πρέπει να προσπαθήσει για αυτή τη σχέση ή τουλάχιστον να σου δώσει το πράσινο φως για να κάνεις εσύ τα υπόλοιπα. Τόσο δύσκολο είναι, ρε φίλε, τόσο δύσκολο είναι πραγματικά. Δεν μπορώ να καταλάβω, δηλαδή, ρε φίλε, γουστάρεις με γκόμενα, κάνε κίνηση. Σε ευχαριστώ, Χρυσούλα μου. Λέει η Μαρία, επειδή πρέπει να βγω, λέει, σου δίνει δωράκια μου, πάνε χαμένα. Ψυχούλα. Λοιπόν, είδες τι, είναι πολύ καλή. Είδατε, ρε φίλε, τι αμοιβαίο υπάρχει, τι ωραίο είναι αυτό. Να στέλνεις, ρε φίλε. Καλά κάνεις, όπου θέλει η ψυχή σου. Το μέσα σου, η ψυχή σου, ό,τι γουστάρεις εσύ θα κάνεις. Τα έχουμε μπλέξει εδώ όλες με έναν μαλάκα, ο οποίος, δεν ξέρω, έχουν γίνει μαμάκιδες, σκέφτονται πώς θα... Ρε φίλε, με γουστάρεις, προχώρησέ το μαζί μου. Τι περιμένεις δηλαδή, να έρθει το 2030 και στην ουσία να μην κάνει ούτε κούκου ούτε τίποτα? Κοίτα εδώ. Οι δρόμοι οι οποίοι βλέπω ότι αυτός έχει αφήσει τα πάντα στη ζωή του, έχει ξεχάσει ακόμα και έχει ξεχάσει αυτός να ερωτεύεται. Δηλαδή έχει αφήσει τον έρωτα στην άκρη. Τον έχουν καταβάλει τα προβλήματα, τα ψυχολογικά του, τον έχουν καταβάλει γενικότερα ό,τι έχει σχέση με το κομμάτι αυτό. Πάμε όλοι tap κοινοποίησεις. Και τον έχουν καταβάλει ό,τι έχει σχέση με το κομμάτι το δικό του, δηλαδή αυτός δεν είναι καλά.
Και γι' αυτό κιόλας μήπως ξεσπάει και στο κομμάτι της δουλειάς και επιτυχία παίρνεις στο τέλος. Οι σκέψεις του είναι σε σένα, σκέφτεται, αλλά ο εγωισμός του πολλές φορές δεν τον αφήνει. Και πιστεύω ότι πρέπει πολλές φορές να κάνουμε υποχωρήσεις. Μην αφήνετε, δηλαδή, ό,τι και να λέει ο άλλος στην αρχή μέχρι να έρθει, και το έχω συμβουλεύσει σε πολλούς πελάτες μου. Πελάτες τους οποίους δεν τους έχω 1 μήνα, ούτε 2 μήνες, ούτε 3 μήνες, ούτε τους έχω και 3 χρόνια. Τους έχω 4 χρόνια, 5 χρόνια, άλλους τους έχω και 6 χρόνια και 7 χρόνια. Το ξέρετε όσοι με παρακολουθείτε. Τι σας έχω πει? Στην αρχή κάνουμε υπομονή. Γιατί ξεκάθαρα πρέπει όταν έρχεται ο άλλος, λες ρε φίλε, πώς το λένε, έρχεται ο άλλος, κάνει λίγο υπομονή, πετάει, ο γάιδρος πετάει. Ό,τι και να σου πει, στην αρχή δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Δεν πρέπει να κάνεις κάτι, δηλαδή δεν είναι στο χέρι σου. Όταν ο άλλος έχει το χέρι πάνω, το ειδικό το χέρι, δεν μπορείς να κάνεις κάτι, γιατί το μυαλό του, η σκέψη του, το μέσα του, το είναι του, είναι ότι έχει σχέση στο κομμάτι αυτό. Είναι μαλάκας, τι να κάνουμε τώρα. Χρυσούλα, το κανάλι, το Κάρμα Τερέζα, θα τα στείλεις εκεί, φιλενάδα μου. Δεν υπάρχει άλλη περίπτωση, είναι το κάρμα μου αυτό, τελικά. Λοιπόν, πάμε manifesting, έτσι. Πάμε manifesting κιόλας. Ποιος θα στείλει ένα manifesting, παιδιά? Η Μαρία έστειλε πριν. Και σταυρώνω λίγο. Νάτος. Εσύ, ό,τι και να λέει ο καθένας από εσάς, εσύ θα του κάνεις ξόρκι. Το εγγυώμαι. Τι λέει? Το ξέρω ρε φίλε, κάνεις, γιατί πολλές φορές αυτοί οι άνθρωποι σε νευριάζουν και ακόμα και το είναι σου σε νευριάζει. Τι να κάνεις? Μπορεί για παράδειγμα να σε στεναχωρεί ο άλλος ή γενικότερα να σε τσαντίζει ο άλλος, αλλά λες τι να κάνω, τι άλλο να κάνω, πώς να το διαχειριστώ, πώς υπομονή να έχω κι εγώ άνθρωπος. Αλλά δεν πειράζει, όποιος κάνει υπομονή έχει κέρδος, η υπομονή είναι αρετή. Θα το μάθετε και στα παιδιά σας, θα το λες και στον ίδιο στον εαυτό. Παιδιά, όποιοι έχετε και όποιοι θα αποκτήσετε. Στεναχώρια με το οικονομικό, εσύ περιμένεις χρήματα, τα χρήματα δεν σου έρχονται, καθυστέρηση. Αλλά παίρνεις 2 σημαντικές αλήθειες και 2 σημαντικά χαρτιά. Λοιπόν, Μαρία, δεν θα κάνεις κανένα εμβόλιο. Δεν θα κάνεις κανένα εμβόλιο. Γράψτε μου από κάτω όσοι θέλετε τη γνώμη σας, γιατί με ενδιαφέρει πραγματικά. Ρε φίλε, κοίτα να δεις τι εκβιασμός υπάρχει. Σου λέει ότι θα κάνεις το εμβόλιο, αλλιώς δεν σε παίρνουμε στην κλινική ή αλλιώς σου λέει θα μείνεις χωρίς δουλειά. Πάμε tap κοινοποιήσεις. Δεν ξέρω πραγματικά, αν είναι υποχρεωτικό τότε δεν νομίζω. Έκανα σύμβαση λέει και χειρουργήθηκα με κυσαρική. Με σύμφυση. Τι είναι αυτό, σκολικοειδίτιδα? Δεν ξέρω τι είναι. Και χειρουργήθηκε με σύμφυση. Δηλαδή, σάλπικα, οκ. Δεν ξέρω, πραγματικά. Για μένα μην το κάνεις. Τι να κάνεις, δηλαδή τι να ρίξεις στα χαρτιά αυτό το πράγμα, είναι δυνατόν? Εννοείται πως δεν θα το κάνεις.
Δεν ξέρω, εγώ πιστεύω όχι παιδιά. Όποιος θέλει να γράψει γνώμη του για αυτό το κομμάτι στην κοπέλα, ας το γράψει. Αλλά τα εμβόλια είναι θάνατος, είναι καρκίνος, είναι τα πάντα. Εδώ έχουν να πουλήσουν ακόμα 3 εκατομμύρια. Τα 3 εκατομμύρια αυτά στην Ελλάδα, έτσι. Σου λέει ο άλλος, τα 3 εκατομμύρια εγώ πού πρέπει να τα δώσω? Πρέπει να βγάλω ένα νομοσχέδιο ή πρέπει να βγάλω ένα νόμο, να περάσω ένα νόμο στη Βουλή και να λέει ότι εφόσον θες να πεις και δεν μπορείς να διώξεις, ναι. Λοιπόν, βάλτε λίγο θετική ενέργεια, πάμε κοινοποιήσεις και γράψτε μου μηνύματα. Κάτσε λίγο, ποια είναι η πρώτη κοπέλα. Πάμε ένα manifesting. Μαρία, γράψε μου την ερώτησή σου. Πάμε ένα manifesting. Η Μαρία που έκανε το manifesting, που έστειλε το manifesting, έτσι. Πάμε λίγο, παιδιά. Πάμε, κοινοποιήσεις. Λοιπόν, πάμε λίγο κοινοποιήσεις, πάμε λίγο tap κοινοποιήσεις. Πάμε λίγο θετική ενέργεια, θετική σκέψη. Άντε να πετύχουμε και το στόχο μας. Δεν ξέρω πώς να την προσκαλέσω για να βγάλουμε, να είμαστε... Λοιπόν, κάνε μου έτοιμα να έρθεις να κάνουμε τέτοιο, Μαρία. Ναι, μπορείς να κάνεις ερώτηση, Μαρία. Τι γράφει, δεν μπορώ να ρεύω. Τι εννοείς δηλαδή? Φαίνεται η ερώτηση. Τι ερώτηση έκανες? Παιδιά, έχω συναισθήματα για μένα. Ο Ραχμάν τι θα σκέφτεται. Τι σκέφτεται να κάνει, ωραία. Αν ο Ραχμάν, νομίζω αυτή την ερώτηση δεν την έχεις να κάνει. Αν είσαι παλίδια. Δεν ξέρω. Γιατί δεν τους κάνετε ένα ξόλκι της προκοπής? Μαρία, θες να μου κάνεις τέτοιο? Λίγο, πάει μαζί live. Πάμε μαζί live. Βγες αν θέλεις μαζί μου live. Πάμε λίγο θετική ενέργεια, θετική σκέψη. Αν έχεις συστήματα, ο Ραχμάν λέει. Εγώ σου στείλα πρόσκληση. Πάμε λίγο. Καλά ρε Χρυσούλα, τι λέμε τόση ώρα? Μαζί μιλάμε χωρίς συνεννοούμαστε. Α, οκ. Ωραία, εντάξει, οκ. Τώρα το κατάλαβα. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε αυτός τι νιώθει. Μαλάκα, στο τέλος δεν θα βρίσκουμε άντρα και πραγματικά θα τρέχουμε, θα φτιάχνουμε με Αφγανούς, Πακιστανούς κτλ. Άνθρωποι είναι και αυτοί, εντάξει εννοείται.
Εγώ ξεκάθαρα το πιστεύω ότι το μυαλό το δικό του είναι το συναίσθημα. Το συναίσθημα που έχει αυτός για σένα. Ίσως πολλές φορές αυτός άντρας παρόν λέει. Μην είσαι τσιγκούνα μωρή Χρυσούλα. Στείλτε στο κάρμα Τερέζα, μάν πια. Λοιπόν, το πιο σημαντικό κομμάτι είναι ότι η γλωσσοφαγιά ή η αρνητική ενέργεια μεταξύ σας γάμισε. Σας κατέστρεψε. Σας δημιούργησε ένα πρόβλημα το οποίο και εσύ δεν ξέρεις πώς να το διαχειριστείς. Πάντως να ξέρεις στο τέλος, διώξε το στο μυαλό σου ότι υπάρχει κάποια άλλη ή κάτι το οποίο εσύ να φοβάσαι από εκείνον. Διώξ' το αυτό. Γιατί πιστεύω ότι πολλές φορές αυτό σου έχει πει, σου είναι ειλικρινής. Κοίτα εδώ, άντρες φίλε. Αυτοί είναι άντρες να σου λένε ότι εγώ νιώθω πράγματα για σένα. Οκ. Να βλέπω να ξεκινάει δηλαδή το μέσα σου, η ψυχή σου. Αν θέλεις να προχωρήσεις με αυτόν τον άνθρωπο σε κάτι πιο σοβαρό, προχώρα το. Αν εσύ με αυτόν τον άνθρωπο, το live θα ανέβει στο YouTube όλο μαζί, έτσι. Αν εσύ πιστεύεις ότι αυτός ο άνθρωπος είναι, γιατί βλέπω ότι αυτός σε βλέπει σοβαρά και θέλει μαζί σου, δεν είναι μόνο τα χαρτιά ρε παιδιά, δηλαδή θέλει ένας ξένος να κάνει κάτι μαζί σου μόνο για το οικονομικό ή να πάρει χαρτιά ή να πάρει άδεια. Πάμε λίγο tap-tap κοινοποίησεις, να ανέβουμε, αλλά θεωρώ ότι το κομμάτι αυτό ξεκλείδωσέ τον. Θες να του παντρευτείς, κάν του ξόρκια, κάν του εργασίες, κάνε το οτιδήποτε, φέρ τον κοντά σου, γιατί άμα δεν τον φέρεις κοντά σου πραγματικά ή έχει σκοπό να πάει κάπου αλλού, σε κάποια άλλη χώρα ή γενικότερα θέλει κάτι ανανεωμένο μου βγάζει. Βασικά θέλει να πάρει λεφτά, το θέμα του είναι τα λεφτά. Δεν ξέρω. Το θέμα είναι αν εσύ τον αγαπάς και νιώθεις συναισθήματα, τότε ναι, προχώρα μαζί του. Συναισθήματα υπάρχουν. Οπότε βάλτε θετική ενέργεια, πάμε θετική σκέψη. Ρε κοριτσάκι μου, αν δεν δώσεις 500 coins, τι να το κάνω. Αν δεν περισσεύουνε, πηγαίνεις αλλού. Που βγάζεις τη χολή σου, έχεις το διάλογο. Άχρηστες. Γι' αυτό θα μείνεις πάντα έτσι ξέμπαρκη. Είναι και πονηρή. Πονήρο είσαι. Είσαι μια πονήρο εσύ. Τη Χρυσούλα μιλάω. Να στείλω τα δωράκια να στείλω τα δωράκια. Βρε η γαμή σου που θα στηριχτούμε σε σένα.
Λες και εμείς κάνουμε το live για να πάρουμε κανένα δώρο, βρε χάσω από εδώ. Πραγματικά, με τις μαλακίες του καθένα, έσου το διάλογο. Θυμάμαι μία φορά που λέει αυτός που αγαπούσε πάρα πολύ τις γυναίκες, ρε παιδιά, που είχε και την Ολυμπιακή, ο Νάσης. Ο Νάσης, θυμάστε, που πηγαίνει σε έναν περιπτερά, σε έναν κουλουρά βασικά και του λέει, άκου να δεις, αν βρω τον αριθμό των κουλουριών που έχεις στο μαγαζί σου, τότε θα μου δώσεις όλα τα κουλούρια. Που ο Νάσης δεν είχε, να σου το πω και έτσι, ανάγκη κανέναν. Αν λέει όμως δεν το βρω, τότε κερδίζεις εσύ και θα σου δώσω και λεφτά για να πάρεις τα διπλάσια κουλούρια. Και λέει ο άλλος, λέει, αν δηλαδή χάσω, λέει, θα χάσω όλα τα κουλούρια. Εννοείται, του λέει ο Νάσης, γι' αυτό πρέπει να ρισκάρεις τη ζωή σου. Και άμα δεν ρισκάρεις, γι' αυτό θα μείνεις πάντα φτωχός, γιατί δεν ρίσκαρεις, ρε φίλε. Η ζωή είναι κορώνα γράμματα, ό,τι επιλέγει ο καθένας. Και κάθομαι κι εγώ και καθόμαστε και ασχολούμαστε με την κάθε χρυσούλα και την κάθε οποιαδήποτε εκεί σκύλα για να μας πει για τα δύο λουλούδια. Ρε φίλε, το κάνουμε το live λίγο να περάσουμε καλά, λίγο να ξεχάσουμε λίγο τα προβλήματά μας. Και εγώ με τη δικιά μου τη σειρά και εσείς με τη δικιά σας. Νομίζετε εσείς ότι τι είναι δύο λουλούδια, εντάξει, 0-10 λεπτά. Βρέατε μου στο διάλογο εκεί, παλιοπουτάνα. Τσόκαρο. Μα με νευρίασε. Με τσάντισε, ρε φίλε. Με τσάντισε γιατί δεν γίνεται τώρα να βγαίνεις σε ένα live και να λες μαλακίες. Όχι μωρί, δεν στα δίνω πίσω τα λουλούδια, εκεί. Λοιπόν, όποιος θέλει μου στέλνει προσωπικό μήνυμα στο Viber, έχω αφήσει τον αριθμό, για προσωπική πρόβλεψη και πρέπει τώρα λίγο να ασχοληθώ με τις εργασίες. Αν θέλεις να νοιάζεται για σένα, να σε αγαπάει, να σου είναι πιστός, να θέλει μόνο εσένα, να αγαπάει εσένα, να μην νοιάζεται για καμία άλλη, να ακούει εσένα, να σκέφτεται εσένα, να θέλει εσένα, τέλος πάντων, γενικότερα, να είσαστε μαζί, να γίνει μια επανασύνδεση, τότε επικοινωνήστε μαζί μου. Αυτό σου είπα, Μαρία, θα επικοινωνήσει αλλά με δυσκολία, δηλαδή σου κρατάει η μούτρα. Ναι, έτσι είναι η ζωή. Η ζωή είναι πάρα πολύ δύσκολη. Λοιπόν, αν θέλετε κάποιες εργασίες, μου στέλνετε μήνυμα. Αν δεν θέλετε και τα λοιπά, κάντε από αυτά τα ξόρκια. Είναι ανάλογα την οικονομική κατάσταση του καθένα. Αλλά ρε φίλε, όταν κάνεις μια εργασία, μετά, δεν μπορείς να μου λες ότι ναι, εντάξει και δεν μπορώ. Γιατί όταν εγώ θέλω ένα ραντεβού μαζί σου να ρίξουμε αυτό το χαρτί, πρέπει να το ρίξω. Τι να κάνω. Δηλαδή, εντάξει, δεν είμαι Θεός. Προσπαθώ όμως να φτάσω στην αγιότητα. Δεν είναι εύκολο. Να είσαι σωστή, να είσαι δίκαιη, να σκέφτεσαι όσο μπορείς θετικά, με θετική ενέργεια, θετική σκέψη. Δεν είναι δίκαιο γιατί υπάρχουν εξωτερικοί παράγοντες, γι' αυτό. Κάντε εγγραφές στο Κάρμα Τερέζα, όλοι κάντε εγγραφές. Μαρία, στείλε μου μήνυμα στο Viber, σου είπα, ή στο WhatsApp. Λοιπόν, βάλτε θετική ενέργεια, θετική σκέψη, μην ξεχνάτε τίποτα δεν είναι κατόρθωτο σε αυτή τη ζωή και ό,τι εργασίες έχουμε κάνει θα πετύχουν όλες, ανεξαιρέτου. Μην αγχώνεστε για τίποτα, το μέλλον είναι καλό και πιστεύω ότι θα έχεις πολύ καλύτερη εξέλιξη. Λοιπόν, κάτσε λίγο.
Φιλιά πολλά, καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Όσοι έχετε στείλει κάτι παραπάνω ή δεν ξέρω εγώ τι, στείλτε μου μήνυμα στο Viber. Φιλάκια, να προσέχετε τον εαυτό σας. Τις εγγραφές μην ξεχνάτε στο YouTube, παιδιά, και στο TikTok εννοείται. Εκεί ανεβαίνουν όλα τα βίντεο. Φιλάκια.